Δεν είμαι νομικός, ούτε τον υποδίωμαι, παρά το γεγονός ότι με τόσες αγωγές και μηνύσεις που έχουμε φάει ως ιός, δικαιούμαστε κι εμείς να έχουμε το μεγαλώσιμό μας. Αλλά, μάλιστα σε μια από τις πρώτες σχετικές αγωγές, δικηγόρος του αντίθηκου φασίστα που διαμαρτυρόταν επειδή τον είπαμε φασίστα ήταν ο Μάκης Βορίδης. Ενώ την πιο πρόσφατη μήνυση μου την έχει υποβάλει ο Ηλίας Κασιδιάρης, όχι για όλα αυτά που έχουμε αποκαλύψει, γράψει κτλ. Αλλά λέει ότι παραβίασα τα προσωπικά του δεδομένα με ένα βίντεο αστείο που δημοσιεύτηκε. Τα δύο σχόλια. Το πρώτο σχετίζεται με αυτά που ανέλησε και η Τασία για το 187.1 του ποινικού κώδικα. Δεν θα επαναλάβω τα ίδια. Λέω όμως ότι η διαρροή ήταν και ένα μήνυμα με στόχο την ηγεσία της Χρυσής Αυγής. Δεν είναι δύσκολο να αποκρυπτογραφηθεί. Ουσιαστικά υποδείκνυε στην οργάνωση να χαμηλώσει τους τόνους, να αποφύγει τις αποκαλύψεις για τις διαχρονικές σχέσεις της με τους κυβερνητικούς παράγοντες και εκείνοι θα φροντίσουν από την πλευρά τους να διασώσουν τον κεντρικό πυρήνα της οργάνωσης και να την πληρώσουν μόνο τα εκτελεστικά όργανα των ταγμάτων εφόδου. Ενδεχομένως και στο εφετείο. Για την ουσία της αλλαγής μίλησε η Τασία. Το επιχείρημα όσων την προωθούν είναι ότι δεν μπορούμε να νομοθετούμε με βάση την πολιτική συγκυρία. Βεβαίως, ορθά. Αλλά ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Αυτό που επιδιώκεται είναι με βάση την πολιτική συγκυρία να επανέλθει αυτό το ζήτημα στην ημερήσια διάταξη. Να επέμβει δηλαδή η εκτελεστική εξουσία μέσω της νομοθετικής στη δικαστική για να απαλλαγεί η Χρυσή Αυγή. Ούτε η σύμβαση του Παλέρμο αποφασίστηκε σε αδιάφορη συγκυρία. Και εκείνη είχε το γνωστό στόχο που σας ανέφερε η Τασία. Μάλιστα και η ψήφιση του 29-28 του 2001, στο οποίο περιλαμβάνεται η σημερινή μορφή του 187.1, πραγματοποιήθηκε ακριβώς με στόχο να χρησιμοποιηθεί για τη δίωξη οργανώσεων πολιτικής βίας. Αλλά τότε, ως τέτοιες, θεωρούνταν μόνο οι λεγόμενες τρομοκρατικές οργανώσεις. Και η απάλληψη του όρου του οικονομικού προσπορισμού έγινε, όπως ρητά αναφέρει η αιτιολογική έκθεση, για να περιληφθούν αυτές. Θα πρόσθετα για να γίνω ακόμα σαφέστερος ότι πολύ αργά θυμήθηκαν το επιχείρημα της συμμόρφωσης στη σύμβαση του Παλέρμο και την ανεξαρτησία της νομοθέτησης από την πολιτική συγκυρία οι άνθρωποι που προχωρούν αυτή την πρωτοβουλία. Γιατί σε μεγάλο βαθμό μιλάμε για τους ίδιους ανθρώπους. Ο πρόεδρος της σημερινής νομοπαρασκευαστικής επιτροπής μετήχε και στην επιτροπή που ετοίμασε το νομοθέτημα του 2001. Ενώ μετά από 2 χρόνια ήταν εκείνος που κατέλαβε την έδρα του αναπληρωτή εισαγγελέα στη δίκη της 17 Νοέμβρη. Και εφάρμοσε βέβαια το 187.1. Ένα άλλο μέλος εκείνης της νομοπαρασκευαστικής επιτροπής ήταν ο κύριος Ιωάννης Διώτης. Με επίσης πρωταγωνιστικό ρόλο, όπως ξέρουμε, στην ανακριτική διαδικασία για τη 17 Νοέμβρη. Αντίθετα, από εκείνη την νομοπαρασκευαστική επιτροπή παραιτήθηκαν πολλοί νομικοί ακριβώς επειδή θεωρούσαν εσπεσμένη και υπονομευμένη τη διαδικασία. Και σημειώνω ότι ένας από αυτούς, ο καθηγητής Νίκος Παρασκευόπουλος, επισημαίνει σήμερα ότι είναι διπλά προβληματική η σχεδιαζόμενη νέα ρύθμιση. Συμπληρώνω ότι ο μόνος που το 2001 διανοήθηκε ότι με τη νέα ρύθμιση απειλείται η Χρυσή Αυγή ήταν η ίδια η ναζιστική οργάνωση, η οποία με άρθρο στην εφημερίδα της το Μάρτιο του 2001, αυτό είναι το άρθρο, λέγεται σχετικά με το νέο νόμο περί τρομοκρατίας, έδειξε πραγματικά πανικό και απέδωσε το νομοσχέδιο σε εφαρμογή των πρωτοκόλων των ψοφών της Ιών. Αναγνωρίζοντας τον εαυτό της στις διατάξεις του, έφτασε να προφητέψει ότι θα εφαρμοστεί για κάποιες καθόλου νόμιμες οργανώσεις. Κάτι παραπάνω γνώριζε ο Μιχαλολιάκος και η ομάδα του. Δεύτερο σχόλιο. Διατυπώνεται από διάφορες πλευρές η αμφιβολία ή το ερώτημα μήπως όλη η υπόθεση δεν είναι δεμένη, μήπως τα στοιχεία δεν είναι αρκετά κτλ. Όταν δεν είναι εκ του πονηρού η διατύπωση αυτών των ερωτημάτων, προδίδει απόλυτη άγνοια ή αδιαφορία για το περιεχόμενο της ποινικής δίωξης. Όμως τα στοιχεία βοούν όχι μόνο μέσα στην ογκώδη δικογραφία, η οποία έχει προκύψει από συσχέτιση δεκάδων υποθέσεων, αλλά ακόμα και από τις στήλες των εφημερίδων και τα ρεπορτάζ των καναλιών. Αλλά κάθε φορά που δημοσιοποιείται κάποιο καινούριο στοιχείο, όλοι πέφτουν από τα σύννεφα
και ανακαλύπτουν πάλι την εγκληματική δραστηριότητα της οργάνωσης, όπως συνέβη προχθές με τη δημοσιοποίηση από την εφημερίδα των Συντακτών του τηλεφωνήματος του Λαγού για την ευθύνη του, για την χαρά του μάλλον, που οι συναγωνιστές του στο πέραμα έλειωσαν την ομάδα του Πάμε. Η Χρυσή Αυγή βρίσκεται διαρκώς αντιμέτωπη με μια ανυπέρβλητη αντίφαση. Δεν πρόκειται για μια κλασική εγκληματική οργάνωση τύπου μαφίας, ούτε για ένα συνδυασμό ενός πολιτικού κόμματος με μια παράνομη στρατιωτική δομή. Το εξήγησε εξαιρετικά η Βασιλική προηγουμένως. Εξαιτίας της πολύχρονης δράσης της στο περιθώριο της πολιτικής ως μιας πολύ μικρής οργάνωσης, τα δύο τμήματά της, το πολιτικό και το στρατιωτικό, το κοινοβουλευτικό και το εγκληματικό, το δημόσιο και το παράνομο, είναι απόλυτα συνδεδεμένα και διαθέτουν κοινή ιεραρχική δομή και κοινή ηγεσία. Και το σημαντικότερο, επειδή η βία, η επίδειξη ισχύως και η τρομοκρατία για τη Χρυσή Αυγή δεν είναι το μέσο της πολιτικής δράσης, όπως συμβαίνει με άλλες μορφές βίαιων ή ένοπλων οργανώσεων, αλλά το ίδιο το μήνυμα προς τους οπαδούς της και προς τους πολίτες, ακριβώς επειδή είναι ναζιστική, είναι υποχρεωμένη να επέρεται ακόμα και δημόσια για αυτή τη δράση, όπως κάνουν οι παράνομες οργανώσεις με τις προκηρύξεις τους. Όσο και αν η ηγεσία της μπροστά στους εισαγγελείς και τους ανακριτές τα αρνείται όλα και είναι έτοιμη να αποκηρύξει όσα μέλη συλλαμβάνονται. Ο μελετητής του Νίτσε, Θεόφιλος Πλατής, ο οποίος τα έχει πάρει με τη Χρυσή Αυγή ακριβώς επειδή μεταξύ άλλων ο Μιχαλολιάκος και η παρέα του κακοποιούν συστηματικά και τον Νίτσε, έχει μελετήσει προσεκτικά το σώμα των εφημερίδων της Χρυσής Αυγής από τις αρχές του 1993. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι, όπως αποδεικνύει η έρευνά του, όλα τα ερωτήματα που έχουν τεθεί μέχρι σήμερα από τη δικαιοσύνη βρίσκουν την απάντησή τους σε κείμενα της εφημερίδας αυτής. Φυσικά δεν μιλώ μόνο για την ναζιστική συγκρότηση της οργάνωσης, την οποία έχουν περιγράψει όλοι όσοι έχουν ασχοληθεί με το ζήτημα χωρίς καμιά εξαίρεση, και βέβαια ανάμεσά τους και όσοι κάθονται σε αυτό το βήμα. Μιλώ για κάτι πολύ περισσότερο. Είναι τα ίδια τα στελέχη της Χρυσής Αυγής που επιβεβαιώνουν το κρυφό καταστατικό το οποίο τώρα αρνούνται, τα ίδια παραδέχονται τη στρατιωτική δομή της οργάνωσής τους, ομολογούν τη δράση των ταγμάτων εφόδου, αναφέρονται στους στόχους τους, περιγράφουν το περιβόητε Führerprinzip, την αρχή του αρχηγού, την οποία τώρα διαψεύδουν επειδή καίει τον Führer Μιχαλολιάκο. Αυτό το δημοσιευμένο υλικό είναι τόσο εντυπωσιακό που καθιστά ατελέσφορη κάθε προσπάθεια απαλλαγής της οργάνωσης από την εγκληματική της δράση και συγκάλυψης των πραγματικών της προθέσεων. Αυτή είναι η αχίλιος πτέρνα της Χρυσής Αυγής. Είναι υποχρεωμένη από την ίδια τη συγκρότησή της όχι μόνο να οργανώνει και να διαπράττει τα εγκλήματα αυτά που όλοι γνωρίζουμε, αλλά και να τα διαλαλεί όχι μόνο στους μοιημένους, αλλά και στους υποψήφιους οπαδούς. Και αυτή η αδυναμία δεν οδηγεί πουθενά αλλού παρά στη φυλακή. Σας ευχαριστώ πολύ.